Τα δύο αυτοκίνητα θέλουν δύο οδηγούς. Πήρα έναν πρώην δάσκαλο σχολής οδηγών. Έχω μαζί μου τον Γιώργο τον Κόρμαλο. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Για πες μου, Γιώργο μου, πώς θα βλέπεις τα Kia Picanto, ποια είναι τα καινούργια μοντέλα? Είναι η βελτιωμένη έκδοση ενός ήδη πλήρους αυτοκινήτου. Δεν του λείπει κάτι, οπότε απλά περιμένουμε να δούμε τι ακόμα βελτίωσαν, τι βρήκαν να βελτιώσουν. Πιστεύω ότι έχουμε βελτιώσει πάρα πολλά πράγματα, αλλά για να τα ανακαλύψουμε, λέω να πάμε να το οδηγήσουμε. Τι, συμφωνείς? Γιατί όχι. Πάμε. Πάρε το κλειδάκι. Τώρα δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρουμε με δύο αυτοκίνητα. Κάτι θα βρούμε. Μάλλον θα οδηγήσει το ένα, εσύ το άλλο εγώ. Μάλλον. Εντάξει, πάμε, ξεκινάμε, ελάτε. Λοιπόν, Γιώργο μου, πώς σου φαίνεται το νέο Picanto? Φαίνεται πάρα πολύ καλό. Έχουν δουλέψει πάνω στο προηγούμενο μοντέλο. Έχουν φτιάξει κάποια πράγματα, όπως ας πούμε η ποιότητα των υλικών, που παρόλο που είναι σκληρό το πλαστικό του ταμπλό, φαίνεται καλύτερη συναρμογή και προσφέρει περισσότερες ανέσεις και ποιότητα. Εντάξει, η Kia μας συνήθισε από το προηγούμενο, από το SEED που πήραμε και τεστάραμε και που έχει φανταστικά υλικά μέσα, μαλακά και αφρόδι. Εντάξει, βέβαια για ένα αυτοκίνητο πόλης και σε αυτή την τιμή από 8.600 που ξεκινάει η βασική έκδοση, είναι πολύ καλά τα υλικά που έχει μέσα. Η ποιότητα συναρμολόγηση είναι αρκετά καλή, δεν ακούγεται κανένα τριγμός μέχρι τώρα, δεν έχω ακούσει κάτι. Και γενικά είναι ένα αυτοκίνητο πόλης που εντάξει, δηλαδή μπορεί να το πάρεις, να κάνεις μικρές μετακινήσεις, να παρκάρεις εύκολα, να πας για τα ψώνια σου. Έτσι. Και όχι μόνο βέβαια, έτσι. Γιατί είναι αυτό που λένε μικρό στο μάτι, βέβαια προσφέρει και άλλες ανέσεις. Μπορεί να μην μπορείς να βάλεις μέσα 15 άτομα, αλλά δεν μιλάμε για λεωφορείο, μιλάμε για ένα αυτοκινητάκι πόλης, τα οποία αν όλοι παραδειγματιζόταν από κάτι τέτοιο, το παράδειγμα της Kia με το Picanto, και καλύτερη ποιότητα ζωής θα είχαμε, και μικρότερο κυκλοφοριακό πρόβλημα μέσα στις πόλεις, και βέβαια πολύ χαμηλότερη κατανάλωση βενζίνης που έχει ανέβει και στα ύψη τελευταία. Θυμάσαι πόσο είναι η κατανάλωση του? Αν δεν κάνω λάθος, είναι 5,2 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Μιλάμε για τις χαμηλότερες κατανάλωσεις. Λικτή κατανάλωση, έτσι. Ναι, είναι συνδυασμένος κύκλος. Δηλαδή, αν θα το πάρει κάποιος, δεν θα πει ότι βάζω 5,2 λίτρα
και κάνω κάτι. Εντάξει, είναι ανάλογα βέβαια και με τη χρήση. Ακριβώς. Ναι. Αν δηλαδή το έχουμε και το πιέζουμε, εννοείται ότι θα είναι λίγο περισσότερο. Και αν πηγαίνουμε λίγο πιο συντηρητικά, ότι. Ίσως να είναι και λιγότερο. Ακριβώς. Πάντως 5,2 λίτρα, δηλαδή 5 ευρώ στα 100 χιλιόμετρα. Δεν είναι τίποτα. Δηλαδή να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο, είναι βάζεις βενζίνη ανά 2 εβδομάδες περίπου. Ακριβώς. Για ένα μέσο οχιώτη που κάνει τις μετακινήσεις που κάνουμε όλοι, είναι σχεδόν τίποτα. Μηδαμινή βενζίνη. Πάντως έχει γίνει ακόμα πιο όμορφο και ακόμα πιο εντυπωσιακό η εξωτερική του εμφάνιση. Μην ξεχνάμε ότι έχει μεγαλώσει και κατά 2 περίπου εκατοστά από το προηγούμενο. Ναι. Χωρίς αυτό όμως να σημαίνει ότι μεγάλο στο αμάξιμα είναι πιο δυσκίνητο το αυτοκινητάκι. Είναι προφυλακτήρες πιο πολύ, έτσι. Ακριβώς. Λίγο το look έγινε πιο νεανικό. Εντάξει, λογικό είναι ότι μετά από 3 χρόνια που κυκλοφόρησε το προηγούμενο Πικάτο θα πρέπει να αναβαθμιστεί και αυτό λίγο. Και από ό,τι ξέρω, τα τελευταία 3 χρόνια πήραν οι πρώτες απολύσεις. Τουλάχιστον στοιχείο πρέπει να είναι το καλύτερο. Πανελλαδικά νομίζω είναι το μικρό σε πρώτες απολύσεις. Ναι, ναι. Εντάξει, είναι και λόγω τιμής βέβαια. Ναι, αλλά το καλό είναι ότι η Kia δεν είναι αυτό που λέγανε παλιά ότι φτηνό αλλά και ακριβό, γιατί ας πούμε το φτηνό θα σου βγάζει ζημιές. Ίσα ίσα που έχει δείξει δείγματα φοβερής αξιοπιστίας. Όντως. Και εγώ ίδιος ξαφνιάστηκα. Όντως. Εντάξει, παιδιά, εσύ ήσουν δάσκαλος σχολής οδηγών πριν πόσο καιρό? Μέχρι πριν από 1 χρόνο και κάτι μήνες. Το σταμάτησα το άθλημα γιατί ασχολούμαι με κάτι άλλο. Μάλιστα. Πες μου σε παρακαλώ, μια και ασχολήθηκες τώρα με τόσο καιρό ας πούμε, με αυτό το πράγμα, ποιο είναι το προφίλ του χιώτη οδηγού? Πολλοί που δεν είναι χιώτες, που έρχονται στο νησί μας και βλέπουν το πώς οδηγάμε, λένε ότι είμαστε πολύ επιθετικοί. Γενικότερα όμως σαν λαός είμαστε τόσο επιθετικοί και θέλουμε να είμαστε λίγο πιο πιεστικοί με τους υπόλοιπους. Τα λάθη τα δικά μας τα ξεχνάμε, τονίζουμε πάντα τα λάθη των υπολείπων. Όμως δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, όπως είμαστε στοιχείο, είμαστε και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Απλά λόγω της τρεχάλας που υπάρχει κάθε μέρα, λόγω της πίεσης που υπάρχει κάθε μέρα και που ο καθένας βιάζεται, καταλαβαίνετε ότι έχουμε ανεβάσει λίγο τους ρυθμούς κυκλοφορίας. Κυκλοφορούν πάρα πολλά αυτοκίνητα πάνω στο νησί. Όντως, δηλαδή κάθε οικογένεια έχει γύρω στα 3-4 αυτοκίνητα. Ναι. Η ποιότητα όμως του χιώτη οδηγού πιστεύω ότι έχει ανέβει τα τελευταία χρόνια. Και σε αυτό βέβαια παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Καινούργια αυτοκίνητα, οι δάσκαλοι που έχουν επιμορφωθεί όλοι, έτσι, και οι παλαιότεροι και οι νεότεροι που βγαίνουν. Πάρα πολλά. Και βέβαια και η νοοτροπία που καλλιεργείται πλέον από πολύ πιο μικρής ηλικίας παιδιά. Πάντως σε γενικές γραμμές το Πικάτο το καινούργιο είναι διασκεδαστικό στην οδήγηση του, έτσι. Ναι. Και έχει και υψηλό επίπεδο ασφάλειας. Ναι. Ναι, δηλαδή, στο Euro NCAP τι έχει πάρει αυτό? Θα σου πω. Το αυτοκίνητο από θέμα ασφάλειας, έτσι έχει traction control, έτσι είναι το γνωστό μας ESP. Έχει ABS, δισκόφρενα μπρος πίσω, EBT, έτσι, και έχει και 4 αερόσακους, όχι βέβαια σε όλες τις εκδόσεις. Στην έκδοση τουλάχιστον που έχουμε τώρα στα χέρια μας, είναι σε όλες, έχει 4 αερόσακους. Ναι. Παθητική ασφάλεια στα ύψη. Έτσι ακριβώς. Και ενεργητική ασφάλεια, έτσι, γιατί αν φανταστείς ότι ένα αυτοκίνητο 1100 κυβικά βγάζει 69 ύπους, έτσι, έχει και ενεργητική ασφάλεια. Γιατί μέσα στην πόλη ένα αυτοκίνητο τόσο ελαφρώς αυτό με 69 ύπους πάρει και τα καλά. Βέβαια. Και αυτό βέβαια σε βοηθάει να βγεις και εκτός πόλης με ασφάλεια. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, βέβαια το Kia Picanto απευθύνεται νομίζω σαν δεύτερο αυτοκίνητο ή αυτοκίνητο για πρωτάρι. Εισαγωγικά πρωτάρι, ξέρεις. Ναι. Εγώ δεν είμαι αυτής της άποψης βέβαια. Πιστεύω ότι εντάξει, το δεύτερο αυτοκίνητο το καταλαβαίνω, γιατί όλοι θέλουμε να έχουμε το καλό μας αυτοκινητάκι κτλ. Να είμαστε. Το δεύτερο αυτοκίνητο εννοώ, ξέρεις, ένα αυτοκίνητο που να μπορεί να κυκλοφορεί και η γυναίκα μας και το γιος μας, τα παιδιά μας, εμείς να έχουμε ωραίες μετακινήσεις μέσα στην πόλη. Ξέρεις, το λάθος που κάνανε μέχρι τώρα οι χιώτες μπαμπάδες, μαμάδες, τέλος πάντων οι γονείς, ήταν ότι να πάρουμε στο παιδί ένα φτηνιάρικο αυτοκίνητο να μπει μέσα, να οδηγήσει, να μάθει, να το τρακάρει κτλ. Εγώ δεν είμαι αυτής της άποψης. Πιστεύω ότι ένα αυτοκίνητο όπως το Picanto. Έτσι, όπως πάμε πάρεις ένα Picanto, δεν είναι αυτής της κατηγορίας αυτοκίνητο. Δεν είναι αυτής της κατηγορίας. Ίσα-ίσα που πρέπει το παιδί σου να το βάλεις μέσα σε ένα ασφαλέστατο αυτοκίνητο, πρέπει να νοιαστείς πιο πολύ για το παιδί σου παρά για σένα. Τουλάχιστον έτσι πιστεύω ότι θέλουν να σκέφτονται οι περισσότεροι. Το Picanto τα προσφέρει όλα αυτά, γιατί παρόλη τη χαμηλή τιμή του, προσφέρει και ενεργητική και παθητική ασφάλεια. Και βέβαια και λίγο προστίζει. Ναι. Να πούμε βέβαια και για τους κινητήρες του, έτσι, που έχει 3 διαφορετικούς κινητήρες. Βγάζει ένα turbo diesel με 79 ύπους. Αξιολογότατος. Αξιολογότατος ο turbo diesel και πάρα πολύ οικονομικός. Λόγω ότι